Θεωρήσαμε ότι είναι πολύ λογικό και σκόπιμο να αφήσουμε να περάσει ένα χρονικό διάστημα ικανό, έτσι ώστε και οι βουλευτές του νησιού και ο Περιφερειάρχης και ο Αντιπεριφερειάρχης, αλλά κυρίως οι βουλευτές του νησιού που εμπλέκεται στη λογική της πρόθεσης ζητημάτων που αφορούν το νησί σε επίπεδο υπουργείων, να έχει ένα ικανό χρονικό διάστημα προκειμένου να ενημερωθεί. Δηλαδή θα ήταν λάθος να εγκαλέσουμε τη βουλευτή την άλλη μέρα τις εκλογές και να τους πούμε: έλα εδώ, πες μας τι έκανε το εκείνο, πες μας τι έκανε το άλλο. Κάνουμε αυτή τη συνέντευξη σήμερα, γιατί θεωρούμε ότι έχουν γίνει επισκέψεις της Υπουργού στα Υπουργεία. Υπάρχει ένα μήνυμο ενημέρωσης για την πορεία των πεπραγμένων αλλά και των συμφωνηθέντων. Και γι' αυτό κάνουμε αυτή την συνέντευξη σήμερα, που όντως υπάρχει μια κρίσιμη εξέλιξη για τα έργα στην πατρίδα μας, στην Κεφαλονιά, και αμέσως μετά θα συνεννοηθούν, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά εμάς, οι γραμματείες μας, προκειμένου να συγκροτήσουμε αυτή τη συνάντηση των ανθρώπων που εκπροσωπούν και τα άλλα κομμάτια των πολιτικών θεσμών του νησιού μας. Δηλαδή, από σήμερα ξεκινάμε αυτή τη διαδικασία, αλλά αφήσαμε να υπάρξει ένα χρονικό διάστημα προκειμένου να έχουν και αυτή μια ενημέρωση. Δεκτώ αυτό που λέτε όσον αφορά το χρονικό διάστημα, αλλά συγχωρήστε με μια παρατήρηση. Τόσο η κυρία Θεοκοφτάκη, όσο και ο κύριος Αντιπεριφερειάρχης και ο κύριος Περιφερειάρχης, θεωρώ ότι έπρεπε να είναι ήδη γνώστες, γιατί δεν άλλαξε κάτι από τους σεισμούς μέχρι σήμερα που μιλάμε. Τα πρόσωπα είναι ίδια. Μισό λεπτό όμως, δεν είναι τα ίδια από τους σεισμούς. Ο κύριος Αντιπεριφερειάρχης και ο κύριος Περιφερειάρχης ανέλαβαν τον Σεπτέμβριο. Ανέλαβαν τον Σεπτέμβριο. Ήταν ήδη στο Περιφερειακό Συμβούλιο, κύριος Περιφερειάρχης. Αλλά πρέπει να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Εμείς, ο Δήμος Κεφαλονιάς, έχει μια πολύ αγαστή συνεργασία με την Περιφέρεια. Έχουμε αφήσει στην άκρη με την Περιφέρεια τις πολιτικές μας διαφορές και έχουμε μια αγαστή συνεργασία. Όμως, θα πρέπει να λέμε τα του Κέσσαρη στο Κέσσαρη. Για το θέμα του λιμανιού του Λιξουργιού δεν φταίει ούτε η Περιφέρεια. Διότι διευθύνουσα αρχή είναι το Υπουργείο και επιβλέπουσα αρχή είναι πάλι το Υπουργείο. Δηλαδή, αν πάτε σήμερα στο λιμάνι του Λιξουργιού να δείτε ποιος είναι επιβλέπων μηχανικός, θα δείτε έναν μηχανικό του υπομεδί εκεί πέρα. Άρα λοιπόν έχει πλήρως την ευθύνη η πολιτεία. Εμείς ως Αντιπεριφέρεια, ως Περιφέρεια, ως Δημοτική Αρχή, ως Δήμος και ως Βουλευτής, τι πρέπει να κάνουμε? Να σηκωθούμε να πάμε στον νέο Υπουργό Υπομεδή και να του πούμε: έλα εδώ, αγαπημένα φίλε. Γιατί ο επιβλέπων μηχανικός σου στο έργο του Λιξουργιού δεν βλέπει ότι εξαντλείται το περιθώριο της σύμβασης για την ολοκλήρωση του έργου? Γιατί δεν έχει προχωρήσει η υπόθεση της εργολαβίας των 9 εκατομμυρίων για τις σημειακές παρεμβάσεις και την άρση της επικινδυνότητας στο δικό δίκτυο του Λιξουργιού? Γιατί δεν έχετε προχωρήσει στην